Είναι χαλαρός. Ο φάγκραρος. Πιάστε, όχι από εκεί. Δεν κάνουμε και κανένα ζημιά. Περίμενε μην γίνει καμιά ζημιά στην πετονιά εδώ πέρα. Έλα. Γράψε. Έλα, γράφουμε ρε. Εντάξει. Τσαούς είναι ρε. Τσαούς είναι. Όχι, φαγκρί είναι, μην επιμένεις. Λοιπόν, να σου πω, Έλα, γράφει η κάμερα και γράφει, ρε. Και η Αθήνα έχει ψάρια, Ναι, Γιώργο μου. Δεν είναι θέλει υπομονή. Το έχω παίξει με τα φρένα. Έχω βγάλει με 0,28,5 πετονιά. Τώρα αυτό είναι φτάρι. Πρέπει να ψάξω να τα βρω αυτά. Θα τα βρούμε. Το κάναμε, την παγιά μας την κάναμε. Έλα.